Ζήσουμε, μην ανησυχείς, και αυτό έρχεται έστω. Έτσι. Λοιπόν, πήγες να απαντήσεις για αυτό που σου ρώτησα για τη συνεργασία σου με τον Γιώργο Νταλάρα. Ας συνεχίσουμε από εκεί. Okay. Σε μια πρωτοβουλία λοιπόν για τα 100 χρόνια της γενοκτονίας, σε μια πρωτοβουλία της Ευξήνου Λέσχης Αθηνών υπό την χορηγία του κυρίου Δημήτρη Μελισσανίδη, πραγματοποιήθηκε αυτή η μεγαλειώδης εκδήλωση, στην οποία είχα την τιμή ο κύριος Νταλάρας να ζητήσει τη συμμετοχή τη δική μου και της Πέλας της Νικολαίδου για αυτή την παράσταση. Είχε συνεργαστεί και με τους δυο μας στο παρελθόν και θεώρησε πως έπρεπε να είμαστε παρόντες και οι δύο σε αυτή την παράσταση. Η χαρά φυσικά ήταν πάρα πολύ μεγάλη και η τιμή. Τόσο για το ότι συμμετείχα σε μια, κατά τη γνώμη μου, πολύ πρωτόγνωρη εμπειρία για τα δεδομένα της 19ης Μαΐου στην Ελλάδα. Δεν είχε γίνει κάτι ανάλογο τόσο μεγαλειώδες. Και φυσικά γιατί μου δόθηκε η ευκαιρία δίπλα σε αυτόν τον τεράστιο λαϊκό τραγουδιστή να παίξω σε έναν από τους ιστορικότερους χώρους στον κόσμο, όπως είναι το θέατρο του Ηρώου του Αττικού. Σε μια παράσταση η οποία ήταν κατάμεστη, είχε 5.500-6.000 κόσμο, οπότε μόνο και μόνο στην ιδέα ήταν κάτι το πολύ ξεχωριστό και φυσικά δεν υπήρχε περίπτωση να αρνηθώ μια τέτοια πρόταση. Και βέβαια όταν ήρθε η μέρα της παράστασης όλο αυτό μετατράπηκε σε έναν ενθουσιασμό και σε ένα άλλο συναίσθημα, το οποίο προσπάθησα να το εξωτερικεύσω με τον τρόπο μου μέσα από τη μουσική που έπαιξα. Ήταν πολύ μεγάλη και η χαρά και η τιμή για μένα να βρίσκομαι κοντά σε αυτόν τον τραγουδιστή, σε εκείνο το χώρο, τη συγκεκριμένη αυτή ημέρα για τα 100 χρόνια της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Ήταν ένα πολύ ιδιαίτερο συναίσθημα. Μου έκανε εντύπωση πως φυσικά και ήσουν σολίστας στα τραγούδια τα ποντιακά, αλλά και ακόμα και στα τραγούδια για τη Μικρά Ασία που είπε ο κύριος Νταλάρας, ήσουνα πάλι εκεί, δεν άλλαξες τη θέση σου, ήσουνα εκεί. Αυτό ήταν επίσης μια πρωτοβουλία δική του, γιατί τον ρώτησα στις παραστάσεις τις υπόλοιπες που κάναμε, τραγουδούσα τα ποντιακά τα τραγούδια και στη συνέχεια αποχωρούσα από τη σκηνή ή λέγαμε κάποιο τραγούδι μικρασιάτικο παρέα. Τον ρώτησα και μου λέει όχι Χριστάκη, λέει, θα μείνεις εδώ να παίξουμε, λέει, και τα μικρασιάτικα, λέει. Δεν γίνεται, λέει, η σημερινή ημέρα να είναι χωρίς λύρα, λέει, πάνω στη σκηνή, ό,τι και αν παίξουμε. Πρέπει να υπάρχει το όργανο αυτό. Και φυσικά αφού τα είχαμε προβάρει όλα αυτά τα τραγούδια, ήμουν προετοιμασμένος γι' αυτό, μου έκανε την τιμή να παίξω και στα υπόλοιπα. Πιστεύω είναι πολύ μεγάλη τιμή όχι μόνο για σένα, αλλά και για όλο τον ποντιακό ελληνισμό να συμμετέχει σε μια τεράστια τέτοια παράσταση ο Γιώργος Νταλάρας και το συμβολισμό που έχει η παρουσία σου σαν όργανο το οποίο αντιπροσωπεύει ολόκληρο το λαό, πιστεύω. Γιάννη, στο ξαναείπα ότι θεωρώ ότι ήταν μια πρωτόγνωρη εμπειρία όχι μόνο για εμάς τους μουσικούς, αλλά και για το κοινό. Δηλαδή δεν είχε ξαναγίνει μια τόσο μεγαλειώδης εκδήλωση στα ποντιακά δρόμενα. Θεωρώ ότι ήταν ό,τι μεγαλύτερο και ό,τι πιο υψηλού επίπεδου έχει στηθεί ποτέ στην ποντιακή μουσική σκηνή. Επομένως, και πάλι λέω πως ήταν μια παράσταση διαφήμιση με την καλή την έννοια. Με τον τρόπο που έγινε, με τον τρόπο που συμμετείχε στο πρόγραμμα ο κύριος Νταλάρας, όλα ήταν έτσι ακριβώς όπως έπρεπε να γίνουν, ούτως ώστε να περάσουμε μια εικόνα έξω για το τι είναι αυτή η μέρα και τι πρεσβεύουμε και τι μήνυμα θέλουμε να περάσουμε. Τα θερμά μας συγχαρητήρια, Χριστό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Μπράβο σου και πάλι μπράβο σου και να πω εις ανώτερα τι θα μπορούσε να ξεπεράσει κάτι τέτοιο, αλλά σίγουρα σίγουρα στο μέλλον θα μας δώσεις για να σε καμαρώσουμε ακόμα περισσότερο. Και πάλι μπράβο. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε στο επόμενο θέμα. Υπάρχει μια δισκογραφία με Μιχάλη και Χρήστο Κανιωτζίδη? Υπάρχει και δεν υπάρχει.
υπήρξε και δεν υπήρξε, θα υπάρξει με ερωτηματικό αυτό. Είναι, ξέρεις, όλα μαζί πέφτουν αυτά. Η δισκογραφία με τον πατέρα μου είναι μια κίνηση η οποία έχει ξεκινήσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Πριν ακόμα βγάλω το δικό μου προσωπικό δίσκο. Ωστόσο αυτοί οι οποίοι γνωρίζουν καλά τον πατέρα μου σε προσωπικό επίπεδο, όπως και εσύ άλλωστε, αντιλαμβάνονται πως σε τέτοια ζητήματα είναι λίγο ιδιόρυθμος με την καλή την έννοια. Πρέπει να τον πετύχεις στον καιρό του, να έχει την όρεξη και τον χρόνο πρωτίστως να ασχοληθεί με κάτι τέτοιο. Μετά από πολλά χρόνια, σχεδόν 9 χρόνια, ξεκινήσαμε να μαζεύουμε τραγούδια και στίχους κλπ. Πέρσι μπήκαμε στο στούντιο και ξεκινήσαμε να γράψουμε κάποια τραγούδια. Αρχίσαμε με πολύ καλό ρυθμό. Σχεδόν τα τελειώσαμε, όλα τα τελειοποιήσαμε. Στη συνέχεια έφυγα εγώ για να υπηρετήσω τη στρατιωτική μου θητεία. Δεν προλάβαμε να εκδοθεί το CD. Στο μεσοδιάστημα κυκλοφόρησε ένα τραγούδι στο YouTube, απλά για να έχει ο κόσμος μια ιδέα του περί τίνος πρόκειται, με τίτλο «Το τέρεμα της Γλυκή». Το TIC αυτό, το οποίο είναι επανεκτέλεση από το δίσκο που είχε κάνει ο πατέρας μου με τον αείμνηστο στο Γρηγόρη Πελικασίδη πριν πολλά χρόνια, το 93-94 αν θυμάμαι καλά. Και Θεού θέλοντος και όλων των καταστάσεων επιτρέποντος, μέσα Οκτωβρίου θεωρώ πως θα έχει κυκλοφορήσει το CD πλέον τελειοποιημένο, με 11 νέα τραγούδια συμπεριλαμβανομένου και αυτού του οποίου ήδη κυκλοφόρησε, και είναι κάτι το οποίο το περιμένω πώς και πώς, γιατί όταν έχεις μεγαλώσει με έναν άνθρωπο μέσα στο σπίτι, έχεις γαλουχηθεί κάτω από κάποιες συγκεκριμένες συνθήκες, ακολουθείς τον ίδιο δρόμο, τον έχεις σαν πρότυπο, είναι και ένα όνειρο ζωής. Και σε προσωπικό επίπεδο, αν το πάμε, να πεις ότι άφησα με τον πατέρα μου κάτι, ότι κάναμε αυτό μαζί, ας πούμε. Είναι κάτι το οποίο το περιμένω πάρα πολύ, με πολύ μεγάλη χαρά και αγωνία, και πιστεύω πρώτα ο Θεός ότι μέχρι τέλειο Οκτώβρη θα έχει κυκλοφορήσει και θα είναι διαθέσιμο και για τον υπόλοιπο κόσμο. Αυτό είναι ό,τι πιο ευχάριστο, γιατί όπως άρχισε στην συζήτηση, μου έδωσε την εντύπωση ότι θα γίνει ή δεν θα γίνει. Όχι, ήθελα να επικεντρωθώ στο ότι ήταν κάτι το οποίο έχει δρομολογηθεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ωστόσο, οι καταστάσεις το έφεραν έτσι ούτως ώστε να καθυστερήσει αρκετά, αλλά φτάσαμε, πιστεύω, στο σημείο που είμαστε στο 95-96% και σιγά σιγά τελειώνουμε. Το ευχάριστο είναι σε αυτό που ανέφερες, ότι πρέπει να βρεις τον Μιχάλη Καλιοτζίδη στα καλά του, έτσι. Είναι ό,τι καλύτερο, γιατί όσοι γνωρίζουν πώς λειτουργεί ο Μιχάλης ο Καλιοτζίδης στουντιακά, ξέρει ότι στο τέλος πάντα δίνει όχι το καλύτερο του εαυτό και κάτι παραπάνω. Γι' αυτό και μαζί που θα κάνετε αυτήν την εμφάνιση, πιστεύω ότι θα είναι ό,τι καλύτερο. Η προσέγγιση του πατέρα μου πάντα σε ζητήματα δισκογραφίας ήταν το να κάνουμε ένα CD, ένα δίσκο, μια κασέτα παλαιότερα, όχι απλά για να την κάνουμε. Να έχει κάτι να πει, να έχει κάτι να αφήσει, να μείνει κάτι το οποίο θα ακουστεί και θα μείνει διαχρονικό, ας πούμε. Θα μείνει σε βάθος χρόνου, θα έχει τη βάση και τη μαγιά ούτως ώστε να αντέξει στον χρόνο. Αυτός ήταν ένας από τους λόγους, ο οποίος συν τις άλλες, ήταν και αυτός ένας από τους λόγους με τον οποίο καθυστέρησε να γίνει αυτό το CD. Γιατί δεν είχαμε βρει ενδεχομένως τα κομμάτια τα οποία θα είχαν το κάτι παραπάνω. Δεν είχαμε βρει το στίχο που θα έντυνε σωστά τα κομμάτια αυτά. Στην πορεία, αφού καταλήξαμε σε όλα αυτά και έκλεισε ο αριθμός των τραγουδιών και των στίχων, μπορώ να σου πω με το χέρι στην καρδιά, προσωπικά σαν Χρήστος, θεωρώ ότι αυτό το CD έχει τραγούδια μέσα τα οποία θα αγγίξουν τον κόσμο. Γιατί ο πατέρας μου, τελευταία προσωπική του δισκογραφία που έκανε ήταν το 2001. Έχουν περάσει 18 χρόνια από τότε, δεν είναι λίγα. Το Αγροτσάλτ. Μπράβο, ναι. Τελευταία του προσωπική δισκογραφία ήταν αυτή. Οπότε τώρα θα επιστρέψει και αυτός στη δισκογραφία μέσα από ένα δίσκο στον οποίο παίζει, τραγουδάει, συνθέτει, έχει γράψει στίχους. Και θεωρώ πως έχει να πει πολλά αυτό το CD. Έχει να δώσει στον κόσμο δηλαδή ερεθίσματα και ήχους οι οποίοι λείπουν από το παρόν, από τη σημερινή μας εποχή.
περιμένουμε κι εμείς με αγωνία να το ακούσουμε, να το απολαύσουμε, να απολαύσουμε εσάς και με αυτόν τον τρόπο να συνεχίσει η παράδοσή μας, η ποντιακή μουσική μας παράδοση, η οποία πιστεύω υποφέρει όπως υποφέρουν όλες οι δημοτικές μουσικές. Αυτό το ξέρεις πολύ καλύτερα από μένα. Και το περιμένουμε με πάρα πολύ χαρά. Ήθελα να πω για αυτό το τραγούδι που ανεβάσατε, το «Τέρεμανατς Γλυκίν». Χάρηκα πάρα πολύ που το άκουσα, γιατί κατάλαβα ότι ήταν από αυτό το δίσκο, το ξεχασμένο το δίσκο, από έναν τραγουδιστή ο οποίος μας άφησε δυστυχώς πριν από πολλά χρόνια, με πολλά αξιόλογα τραγούδια και δυστυχώς, όπως και πολλές άλλες δουλειές και του πατέρα σου και άλλων καλλιτεχνών, περνάνε και ξεχνιούνται. Και χαίρομαι πάρα πολύ που και εσύ και πάρα πολλοί άλλοι καλλιτέχνες της γενιάς σου ασχολούνται με αυτά τα παλιότερα τα τραγούδια και τα ξαναβγάζουν στην επιφάνεια, γιατί το χρειάζεται ο χώρος μας, ο καλλιτεχνικός ο χώρος, ο πολιτιστικός μας χώρος, το χρειάζεται πάρα πολύ, Χριστό. Γιάννη, θεωρώ ότι οι επανεκτελέσεις είναι στο ποντιακό χώρο ένα ζήτημα στο οποίο υστερούν αρκετά. Τι θέλω να πω. Κάποιος ο οποίος ασχολείται με άλλες δημοτικές παραδόσεις ή με μουσικά ιδιώματα τα οποία έχουν ως βασικό άξονα την ανατολική μουσική, τη Μικρασία, τα νησιά, λίγο έτσι γενικότερα το μαυροθαλασσίτικο ιδίωμα, μπορεί να διαπιστώσει εύκολα ότι οι διασκευές και οι επανεκτελέσεις παλιών τραγουδιών που γίνονται είναι πάρα πολλές. Στα ποντιακά για κάποιο λόγο είναι καλό το ότι έχουμε εμβαθύνει στη σύνθεση νέων τραγουδιών και στίχων και υπάρχουν πολλοί αξιόλογοι άνθρωποι οι οποίοι γράφουν μουσική και στίχο με μεγάλη επιτυχία. Ωστόσο, θεωρώ πως η ποντιακή δισκογραφία έχει διαμάντια, τα οποία για τον χύψη λόγο στα χρόνια τους είτε δεν υπήρχε η μουσική κατάρτιση να αξιοποιηθούν και να ηχογραφηθούν σωστά και να παρουσιαστούν στον κόσμο όπως θα έπρεπε, είτε για τον οποιοδήποτε άλλο λόγο έχουν αδικηθεί. Υπάρχουν λοιπόν πάρα πολλά τραγούδια τα οποία χρήζουν κατ' εμέ επανεκτέλεσης. Με αυτό το σκεπτικό λοιπόν και με αρχής γενομένης από αυτό το CD, είπαμε ότι γιατί θα έχει ένα ακόμα τραγούδι το οποίο θα είναι επανεκτέλεση μέσα, είπαμε ότι είναι μια καλή ευκαιρία κάποια τραγούδια τα οποία έχουν αδικηθεί στην ποντιακή δισκογραφία λίγο να τα φέρουμε στην επιφάνεια και να τα προσφέρουμε στον κόσμο με έναν ήχο σημερινό, πιο σύγχρονο, ο οποίος θα βαδίζει στα δικά μας δεδομένα. Ποια είναι τα κριτήρια που σε κάνανε να ξαναγράψεις του Γιώτη του Γαβριλίδη το τραγούδι, το οποίο «Σεν τίνο σεν»? Αυτό ήταν κάτι το οποίο έγινε σε πολύ παρεΐστικο κλίμα, να το πω έτσι απλά. Κάναμε πρόβες για το σχήμα που παίξαμε με το Θεόφιλο τον Πουταχίδη στη Λευκή live στην Πολύχνη το 2016, το τελευταίο νυχτερινό μαγαζί που κράτησε στη Θεσσαλονίκη, και στην πρόβα πάνω το είχα έτυχε εκείνες τις ημέρες να τα ακούσω εγώ στο ραδιόφωνο, στους ακρίτες του Πόντου το είχαμε βάλει, από την εκτέλεση που είχε ο Γιώτης με το Ματθαίο τον Τζαχουρίδη, και το έπαιξα στην πρόβα, άρεσε πολύ στα παιδιά, στους μουσικούς, και οπότε ξεκινήσαμε και το βάλαμε στο πρόγραμμα του μαγαζιού. Είδα ότι είχε στον κόσμο μια απήχηση, μια ανταπόκριση, παρόλο που, για να είμαι ειλικρινής, δεν είναι πολύ κοντά στο στυλ και στο ύφος το δικό μου. Ήταν ένα κομμάτι το οποίο ο κόσμος έβλεπα ότι γλεντούσε με αυτό. Και αποφάσισα έτσι, περισσότερο με το σκεπτικό που σου είπα ότι υπάρχουν τραγούδια τα οποία χρήζουν για μένα επανεκτέλεση, αποφάσισα να το κάνω μια καταγραφή έτσι περισσότερο για να μείνει και να πω ότι το έκανα και έμεινε. Παρόλο που, όπως σου είπα, το ξαναλέω, θεωρώ ότι δεν είναι πολύ κοντά στα δικά μου, στους δικούς μου ήχους, να το πω απλά. Ωστόσο είναι ένα κομμάτι το οποίο μου άρεσε και με αυτό το σκεπτικό, ας πούμε, πήγα και το έκανα μια επανεκτέλεση. Θα σου πω δύο πράγματα ακόμα για αυτό το κομμάτι.
πρώτον ότι το έχει γράψει ο Τάκης Παπαδόπουλος, Ναι, από το βεβαίως. Μακροχώρι. Και το στίχο και τη μουσική. Και τη μουσική, ναι. Και πολύ αγαπημένος δίσκος, του 93 πρέπει να είναι και αυτό, εκεί μέσα, 92-93, αν δεν κάνω λάθος. Με έναν Μαθαίο Τσαχουρίδη που παίζει πάρα πολύ παράδοση, με έναν Γιώτη Γαβριλίδη απολαυστικότατο, όπως πάντα. Μ' άρεσε αυτό που είπες, ότι δεν είναι κοντά στο στυλ σου. Να μην ξεχάσουμε ότι και ο Καραλάζος δεν ήταν κοντά στο στυλ του πατέρα σου, αλλά έγραψε ιστορία για πολλά χρόνια και πολλά χρόνια ακόμα. Έτσι. Τα δεδομένα είναι τελείως διαφορετικά σε αυτή την περίπτωση. Ότι έχεις δίκιο, δεν ήταν κοντά στο στυλ του. Απλά ήταν ο πρώτος δίσκος της καριέρας του. Έγινε με σκοπό να τιμήσει έναν άνθρωπο από τον οποίο είχε πολύ όμορφες εικόνες και αναμνήσεις, μιας και ήταν κοντοχωριανός. Οπότε με αυτό το σκεπτικό, αλλά ναι, εντάξει, ενδεχομένως κάποιες φορές οι επιλογές που κάνουμε να μην είναι κοντά στο στυλ μας, ωστόσο να οδηγούν σε άλλους δρόμους, οι οποίοι είναι είτε θετικοί είτε αρνητικοί. Αυτό φαίνεται στην πορεία. Λοιπόν, αρκετά εζάλτσασε με το συμπάθειο που λέμε, με τις ερωτήσεις. Πιστεύω ότι και ο κόσμος θέλει να ακούσει λίγες τοξαριές. Τι λες? Βεβαίως, γιατί όχι, βεβαίως. Να πούμε ότι έχουμε αρκετά μηνύματα από φίλους, τα οποία εμφανίζονται και στην οθόνη, πιστεύω, και τα βλέπουμε. Στέλνουμε χαιρετίσματα σε όλους. Ευχαριστούμε που μας ακούτε. Από ό,τι ξέρουμε, ήχος και βίντεο είναι όλα σούπερ μέχρι στιγμής. Ωραία. Να παίξουμε λοιπόν και κάνα 2 τραγούδια, έτσι, για το καλό.
στα νόματα να έρθει που είναι και βαϊξανε Ai murpanis farhadici ce ke panaias nagre imiras ki hortaete ke nevodias ikate ai miras ki hortaete que nevodias ikate Σενοποντίστο το καμάνα κονεμένον Άι το μάσεροποντίστο μον και καμάνα κονεμένον Καρφάτων στο καρπόπο μου και το παραπονεμένον Άι καρφάτων στο καρπόπο μου και το παραπονεμένον Συγγένελε ποντοκάς, τερέντο περάντο συγγένελε ποντοκάς, μαγάλι με έσκεπασαν το ματσούκα κοντάς, μαγάλι με έσκεπασαν το ματσούκα κοντάς, το ματσούκα κοντάς, αμένσα Παναγία σαν είπα την αλήθεια, ελέπνεσαι το μάταιο παν και καίγε την καρδιά, σαν και καίγε την καρδιά. Machucam da shono nerasate na kamonda Machucam da shono nerasate na kamonda Olezliundan komone olyata potamat Olezliundan komone olyata potamat Olyata potamat Adensa Παναγία σαν υπάρχει αλήθεια Ελέπνεσαι το μάτωπαμ και καίγε την καρδιά σαν και καίγε την καρδιά Μπράβο Χρήστο, μπράβο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά Γιάννη, να είσαι καλά. Λοιπόν, μου ανέφερες για κάποια έκπληξη. Θα μας το πεις τώρα ή θα το κρατήσεις για μετά?
Τώρα, αφού το ανέφερα και το είπες κιόλας, γιατί να μείνει κρυφό δεν γίνεται. Είχα για άλλη μια... Συνέχεια γίνομαι γραφικός λίγο και κάποιοι θα λένε έλα μωρέ, συνέχεια για όλα έχεις χαρά και τιμή και ξέρεις, λίγο στον κόσμο μπορεί να κακοφαίνεται, αλλά είναι κάποια πράγματα τα οποία σαν παιδί ξεκινώντας να παίζω μουσική τα είχα όνειρα στο μυαλό μου και πραγματοποιούνται. Ο Θεός δίνει και έρχονται μπροστά μου. Οπότε για μένα οι λέξεις που μπορώ να χρησιμοποιήσω είναι αυτές. Χαρά και τιμή, δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω κάτι άλλο. Είναι όνειρα τα οποία γίνονται πραγματικότητα. Μου έγινε η πρόταση από το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων και το Τμήμα Μουσικών Σπουδών να αναλάβω το μάθημα της ποντιακής λύρας, το οποίο έχει ενσωματωθεί πλέον εκεί, υπό μια νέα μορφή που έχει πολύ ενδιαφέρον. Και επιστρέφοντας από τον Καναδά πρώτα Θεό στη μεθεπόμενη εβδομάδα θα ξεκινήσουν τα μαθήματα ποντιακής λύρας στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων στο Τμήμα Μουσικών Σπουδών για το χειμερινό εξάμηνο και το εορεινό της χρονιάς 2019-2020. Είναι κάτι το οποίο θεωρώ ένα από τα αρκετά πολλά όνειρα που έχω για την καριέρα μου σαν μουσικός, το να μπορέσω δηλαδή αυτά τα οποία ηχογραφώ, αυτά τα οποία συνθέτω, αυτά τα οποία ενορχιστρώνω, να τα μεταλαμπαδέσω σε ακαδημαϊκό επίπεδο. Είναι κάτι το οποίο το ήθελα από μικρός, από την εφηβική μου ηλικία, το είχα στο μυαλό μου ότι θα μπορούσε να συμβεί. Δεν περίμενα φυσικά να έρθει τόσο νωρίς. Ωστόσο, ας είναι καλά δύο άνθρωποι που μου εμπιστεύτηκαν τη θέση αυτή, ο κύριος Γεώργιος Κοκόνης και η κυρία Μαρία Ζουγκούλη, οι οποίοι είναι διδάκτορες στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, επίτιμοι καθηγητές, επίκουροι καθηγητές. Οπότε, Θεού θέλοντος και πάλι, ξεκινάμε από το χειμερινό εξάμηνο σε αυτό το μονοπάτι, κάτι πρωτόγνωρο, το οποίο θεωρώ ότι θα έχει θετική έκβαση. Καταρχήν, συγχαρητήρια, Χρήστο. Να πούμε ότι είναι και το τμήμα και το πανεπιστήμιο από το οποίο αποφοίτησες, έτσι. Έτσι ακριβώς, έτσι. Και λέγοντας το χειμερινό εξάμηνο μετά από τις γιορτές, έτσι, αρχές Ιανουαρίου. Όχι, το χειμερινό εξάμηνο ξεκινάει από αρχές Οκτώβρη μέχρι τέλη Γενάρη, αρχές Φλεβάρη και από εκεί είναι το εαρινό μέχρι το τέλος του Ιουνίου-Ιουλίου που ξεκινάει η εξεταστική, ας πούμε, χωρίζεται σε 2 εξάμηνα. Μάλιστα. Το κατάλαβα αλλιώς, γιατί εδώ όταν λέμε για το χειμερινό λέμε μετά από τα Γενάρη. Κατάλαβα, ναι. Ο λόγος που σε ρωτάω είναι επειδή δεν ξέρω τώρα αν ήταν κάτι που είχε συζητηθεί στο παρελθόν και ίσως να γεννόταν και να είχες, ας πούμε, κάποια γνώση γι' αυτό. Ας πούμε ότι δεν είχες. Τώρα που σου έγινε αυτή η πρόταση, πόσο δύσκολο είναι για σένα που θα βρεθείς σε μια τέτοια θέση για να είσαι έτοιμος να ανταπεξέλθεις και να δώσεις αυτό που θέλεις να δώσεις, με λίγα λόγια απλά. Κοίταξε, γενικά είμαι άνθρωπος ο οποίος είμαι φιλόδοξος. Και φιλόδοξος και αισιόδοξος. Δηλαδή, έχω κάποια όνειρα, ξέρω ποια είναι αυτά, που στοχεύω, που θέλω να καταλήξω μέχρι τα βαθιά μου γεράματα, και είτε έρθουν είτε δεν έρθουν, εγώ φροντίζω να είμαι για αυτά προετοιμασμένος. Αποφυτώντας λοιπόν από αυτή τη σχολή και έχοντας στο μυαλό μου ότι πρόκειται να τελειώσει η στρατιωτική μου θητεία, είπα ότι για 5-6 πράγματα τα οποία θέλω να πετύχω μέχρι κάποια ηλικία, έρθουν δεν έρθουν, ο Θεός να δώσει να έρθουν, αλλά και να μην έρθουν, εγώ οφείλω να είμαι προετοιμασμένος, γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι σου ξημερώνει. Ένα από αυτά ήταν και αυτό, το οποίο το είχα στο μυαλό μου, και έχοντας ήδη μία τριβή με την εκμάθηση και τη διδασκαλία της ποντιακής λύρας και της ποντιακής μουσικής γενικότερα, κυρίως μέσω των σχολών που έχει ακόμα ο πατέρας μου τόσα πολλά χρόνια και βοηθάω και εγώ τα τελευταία 6-7 χρόνια, φρόντισα να ετοιμάσω κάποια πράγματα σε ακαδημαϊκό επίπεδο, τα οποία εάν ερχόταν αυτή η ευλογημένη ώρα και μου γίνει κάποια τέτοια πρόταση, να μπορώ να τα απεξέλθω. Με βάση λοιπόν αυτά θα πάω. Φυσικά θα γίνουν εκεί διάφορες
συζητήσεις για το πώς πρέπει να στηθεί το μάθημα αυτό, γιατί πλέον από τη στιγμή που πανεπιστημιοποιήθηκαν όλα τα ιδρύματα στη χώρα έχουν αλλάξει κάποιες απαιτήσεις και κάποιες δικλείδες εκπαιδευτικές. Οπότε πάω με αυτό το πλάνο, έχω κάτι το οποίο είναι έτοιμο και από εκεί και πέρα βλέποντας και κάνοντας. Αυτό που μας εξηγείς, όταν έχουμε ήδη κάποιο στόχο το οποίο, πώς μπορώ να σου το πω αυτό που σκέφτομαι, όταν έχουμε κάτι που ήδη υπάρχει στη ζωή μας και θέλουμε να το τελειοποιήσουμε, θέλουμε να το αντιμετωπίσουμε, να το κάνουμε με τον καλύτερο τρόπο, έτσι, πολλοί από εμάς δεν τα καταφέρνουμε είτε λόγω χρόνου, είτε για πολλούς και διάφορους λόγους. Μου κάνει εντύπωση ότι πρέπει να είσαι ένα πολύ πειθαρχημένο άτομο για να είχες ήδη κάνει την προετοιμασία για κάτι που καν δεν ήξερες αν θα γινότανε, αν γίνομαι κατανοητός. Ναι, κατάλαβα τι λες. Για μένα δεν είναι ζήτημα πειθαρχίας, Γιάννη. Για μένα είναι ζήτημα αξιοποίησης του ελεύθερου χρόνου. Δηλαδή, εκεί που θα είχα τελειώσει αυτά τα οποία τρέχουν και με απασχολούν στην καθημερινότητά μου και θα είχα ελεύθερο χρόνο για να ασχοληθώ με κάτι άλλο ή να περάσω τέλος πάντων τη μέρα μου κάπως διαφορετικά, φρόντιζα και φροντίζω να ασχοληθώ με πράγματα τα οποία δεν έχουν έρθει ακόμα, εγώ όμως θέλω να τα ετοιμάσω. Φερρυπίν. Τις προάλλες, πριν καμία εβδομάδα περίπου, ανέβασα στο προσωπικό μου κανάλι στο YouTube ένα τραγούδι, μια διασκευή του Χαλάη ουσιαστικά, το οποίο είναι κάτι τελείως διαφορετικό ενορχιστρωτικά, και το ανέβασα έτσι γιατί το είχα φτάσει στο επίπεδο που θέλω, είχε τελειώσει η μίξη και το μάζερ και ήθελα να το μοιραστώ με τον κόσμο. Είναι κάτι το οποίο αποτελεί μέρος ενός project. Ενός project που θέλω να κάνω με την ποντιακή λύρα, στα οποία τραγούδια παραδοσιακά, τα οποία κυρίως είναι instrumental μορφής που λέμε, κυρίως οργανική μουσική, δηλαδή οργανικά τραγούδια, να τα διασκευάσω και να πάρουν μια μορφή η οποία θα είναι λίγο πιο global, να το πω, με την έννοια του fusion. Ότι παίρνουμε κάποια στοιχεία από διάφορες μουσικές παραδόσεις και δημιουργούμε ένα άνθος το οποίο είναι λίγο διαφορετικό, έχει κάτι άλλο να πει, έχει κάτι να προσφέρει. Αυτό είναι ένα CD το οποίο θα πραγματοποιηθεί σε βάθος χρόνου, δεν είναι στα άμεσα σχέδιά μου. Ωστόσο, φροντίζω ήδη και το δουλεύω και ένας από τους καρπούς αυτής της δουλειάς είναι και το κομμάτι αυτό που ανέβηκε πριν από μια εβδομάδα με το τίτλο Roots, σε παρένθεση Χαλάη, για να ξέρει και ο κόσμος τι είναι αυτό που ακούει. Πράγματι αυτό το τραγούδι όταν το ακούσεις δεν ξέρεις από πού προέρχεται, εννοώντας ότι ένα ποντιακό κομμάτι μόλις το ακούσεις καταλαβαίνεις την προέλευσή του. Αυτό το κομμάτι όμως, ενώ γνωρίζεις τη μουσική όταν το ακούς, έχει ένα εντελώς διαφορετικό ήχο και συνιστώ σε όλους τους φίλους όσοι δεν το έχουν ακούσει ακόμα, γιατί είναι πρόσφατο, έχει καμιά εβδομάδα που το ανέβασες. Μια εβδομάδα περίπου, ναι. Να το ακούσουνε, γιατί είναι μια πάρα πολύ και ενορχιστρικά πάρα πολύ ωραία και το όλο άκουσμα είναι διαφορετικό. Είναι αυτό που σου είπα, Γιάννη. Θεωρώ πως δεν υπάρχει κατώτερη και ανώτερη μουσική, κατώτερο και ανώτερο μουσικό είδος. Σε πολλά είδη μουσικής, όπως είναι η μικρασιάτικη, όπως είναι η κριτική μουσική, ο Ρος Ντέιλι το έχει κάνει πάρα πολλές φορές αυτό το πράγμα. Εκμεταλλευόμενος με την καλή έννοια το κριτικό ιδίωμα, έχει αφήσει ιστορία στο χώρο της ethnic, που δεν είναι ακριβώς ethnic, μουσικής παραγωγής. Στο ποντιακό μουσικό ιδίωμα αυτός ο χώρος είναι ακατέργαστος. Δεν έχουν γίνει δηλαδή τέτοιες προσπάθειες ούτως ώστε να προσεγγίσουμε την ποντιακή μουσική με έναν τρόπο λίγο διαφορετικό, λίγο πιο ιδιαίτερο, λίγο σε έναν ήχο ο οποίος είναι έξω από την πεπατημένη και από τα γνωστά δεδομένα λίγο πολύ σε όλους. Οπότε θεωρώ πως σιγά σιγά θα φτάσουμε και σε αυτό το σημείο, το να μπούμε στη διαδικασία δηλαδή τη μουσική αυτή την οποία αγαπάμε και λατρεύουμε, να την προσεγγίσουμε με διαφορετικούς τρόπους. Κάτι ανάλογο προσπάθησαν και προσπαθούν να κάνουν με αρκετά μεγάλη επιτυχία, προσωπικά θεωρώ, η αργατεία του Φίλιππου του Κεσαπίδη. Είναι μια προσπάθεια η οποία θεωρώ πως έχει κάτι να δώσει. Τα παιδιά παίζουν τη μουσική που αγαπούν, την ποντιακή μουσική, με τον τρόπο που την αντιλαμβάνονται αυτοί σήμερα. Αισθητικά είναι πολύ ωραίο το αποτέλεσμα. Εκεί είναι το ζητούμενο. Οπότε θεωρώ πως από τη στιγμή που υπάρχουν οι γνώσεις,
φέτος, στις χρονιές μας τέλος πάντων, στα χρόνια μας υπάρχουν οι γνώσεις στα νέα τα παιδιά για να μπορέσουν να μπουν σε αυτή τη διαδικασία. Γιατί κάποτε ο Δημήτρης ο Μιστακίδης, ο καταπληκτικός αυτός μουσικός, τραγουδιστής, κιθαριστάς, συνθέτης, όλα τα έχει, ο οποίος είχα την τύχη να τον έχω και σαν καθηγητή και να προλογίσει το CD μου είχε πει, και το έγραψε και στο CD μέσα, ότι για να καταφέρεις να πας ένα μουσικό ιδίωμα της υπαίθρου, όπως είναι η ποντιακή μουσική, όπως είναι η μουσική της Θράκης, της Κρήτης, η δημοτική μουσική, να το πας ένα βήμα παραπέρα και να το φέρεις στο σημερινό μας ήχο, πρέπει να το κατέχεις πάρα πολύ καλά και να έχεις τον τρόπο να το αποδομήσεις. Θεωρώ λοιπόν ότι στα χρόνια μας υπάρχουν οι γνώσεις από τα παιδιά της ηλικίας μου και λίγο μεγαλύτερους, οι οποίοι μπορούν να αποδομήσουν με την καλή έννοια την ποντιακή μουσική και να προσφέρουν σε αυτήν από διαφορετικές σκοπιές. Αυτό που εξηγείς τώρα και που ανέφερες και τον Ross Daly, θα μπορούσαμε να πούμε ότι είχε γίνει και πριν από πολλά χρόνια μια τέτοια προσπάθεια με μεγάλη επιτυχία του πατέρα σου μαζί με το Lee Klein εκεί στο Τορόντο. Το Orient Express. Και αργότερα που έγινε και το Γκαλάτια, ο επόμενος δίσκος που κάνανε. Αυτό ήταν μια πρωτοβουλία η οποία για τα χρόνια εκείνα στο ελληνικό κοινό δεν είχε οριμάσει. Η αίσθηση αυτή, το άκουσμα αυτό, η διαφορετική προσέγγιση αυτής της μουσικής. Θεωρώ ότι η δουλειά που έκανε ο Lee Klein τότε, στην οποία συμμετείχε και ο πατέρας μου και ο Πόλιος, και αργότερα που έκανε με τον Νίκο τον Μιχαηλίδη κάποια πράγματα, έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να κάτσεις να ακούσεις το πώς ένας άνθρωπος ο οποίος είναι μεγαλωμένος στον Καναδά προσέγγισε την ποντιακή μουσική μέσα από τα βιώματα που είχε σαν κιθαρίστας με τον Κωστή Κατσακαλίδη στο Κορτσόμπον και με κάποιους άλλους που συνεργάστηκε, πολύ μεγάλους μουσικούς όπως ο Χρήσαντος, όπως ο πατέρας μου, όπως χίλιοι δυο, πώς προσέγγισε την ποντιακή μουσική. Αυτό θεωρώ λοιπόν και από τη στιγμή που υπάρχουν πλέον οι γνώσεις στον χώρο μας, μπορεί να γίνει από παιδιά τα οποία είναι γέννημα θρέμα της ποντιακής μουσικής παράδοσης, μπορεί να γίνει με πολύ επιτυχημένο τρόπο. Και πιστεύω το διαπραγματεύεις κι εσύ, γιατί το τραγούδι το Γλυκοτόξαρο που έβγαλες έχει μουσική του Lee Klein. Έτσι δεν είναι? Έτσι. Ήταν ένα μοτίβο μέσα από ένα τραγούδι του Lee που είχε κάνει με τον πατέρα μου, στο Γκαλάτια, στο δεύτερο δίσκο που κάνανε, και το συγκεκριμένο βόλεψε πάρα πολύ στο να αναδείξω αυτά που ήθελα να αναδείξω με την πεντάχρονη λύρα, με την πεντάχρονη κεμανή. Γι' αυτό το σκοπό περισσότερο χρησιμοποιήθηκε. Είναι μια μελωδία ωστόσο που θεωρώ ότι είναι πολύ όμορφη για τα σημερινά δεδομένα. Μην ξεχνάμε άλλωστε πως το Ρασόπουλο όταν βγήκε ήταν ένα νεοποντιακό τραγούδι, το οποίο όμως στην πάροδο του χρόνου έχει καθιερωθεί ως all time classic. Είναι λοιπόν το ζήτημα για μένα το να βρεθούν οι μελωδίες οι οποίες θα έχουν αυτό το κάτι το οποίο μπορεί να σταθεί σε βάθος χρόνου. Δεν κοιτάω σε καμία περίπτωση ποτέ στις δουλειές που κάνω, δεν στοχεύω ποτέ στο λεγόμενο σε εισαγωγικά σουξέ. Δεν στοχεύω ποτέ σε κάτι το οποίο θα μου δώσει πρόσχερη χαρά και σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα ένα πικ απόδοσης και ξαφνικά θα αρχίσει η κάθοδος. Για μένα το ζητούμενο είναι να γίνουν προσπάθειες και καταγραφές οι οποίες σε βάθος χρόνου, μετά από 20-30 χρόνια, θα έχουν ακόμα κάτι να πούν. Την πρώτη εκτέλεση από το Ρασόπουλο τώρα ένας ξένος αν την ακούσει, είναι 30 χρονών τραγούδι και θα τον εντυπωσιάσει. Γιατί είναι ναι μεν ποντιακό αλλά κάτι άλλο, κάτι πρωτόγνωρο, κάτι ξέχωρο. Έχει το χρώμα, έχει τη βάση. Εκείνο είναι το ζητούμενο για μένα. Αφού μου έδωσες το πάσο, να πούμε και για αυτό το ιδιαίτερο όργανο που έχεις και που έχεις παρουσιάσει. Πες μας λίγο για αυτή την πεντάχορδη τη λύρα, Χρήστο. Λοιπόν, αρχικά, κάτι το οποίο ενδεχομένως πολλοί δεν το γνωρίζουν, αν και φροντίζω πάντα να το αναφέρω, είναι ένα όργανο το οποίο είναι πρώτης γενιάς, είναι ένα όργανο πατρίδας. Υπήρχε σαν όργανο η πεντάχορδη κεμανή στην περιοχή των Κωτιώρων. Και από εκεί ήρθανε ορισμένοι λιράριδες που παίζαν αυτή την κεμανή τέλος πάντων πρώτης γενιάς και εγκαταστάθηκαν στην Ήψα Αλεξανδρούπολης. Εκεί υπάρχει ένα όργανο ακόμα,
το οποίο είναι σαν κεμανές, με 5 χορδές, απλά το κεφάλι του είναι κεφάλι βιολιού, όπως κάνανε το Γεμανέ, με λίγο μεγαλύτερο από κεφάλι βιολιού. Εγώ αυτό που έκανα ήταν το να αναβιώσω ουσιαστικά αυτό το όργανο, με τη βοήθεια ενός εκ των κορυφαίων κατασκευαστών ποντιακής λύρας, του Γούλη του Παπαδόπουλου, του Γιώργου του Παπαδόπουλου, που είναι στο ΝΟΕΣ, στη Γερμανία. Του εξήγησα τι ακριβώς ήθελα να κάνω. Κάναμε απλά ένα κεφάλι λύρας, γιατί προσωπικά δεν μου άρεσε εκείνο το κεφάλι του Κεμανέ. Ήταν κάτι σαν να κρατάω κάτι ξένο στα χέρια μου. Κάναμε κεφάλι λύρας, αυτό το όργανο με τις 5 χορδές, και επέλεξα ένα κούρδισμα με το οποίο θα μπορέσω εγώ να αποδώσω τα ποντιακά τραγούδια που θέλω, να δώσω δισκογραφικά ένα στίγμα διαφορετικό και να παίξω κάποια πράγματα τα οποία θεωρώ ότι θα αναδείξουν αυτό το όργανο, και φυσικά το κυριότερο, σε μια παράσταση όπως όπερ και γένετο, όπως το Ηρώδειο για τα 100 χρόνια της γενοκτονίας, που θα χρειαστεί να παίξω με τον κύριο Νταλάρα ή με κάποιον άλλον οποιονδήποτε, να μην έχω αυτό το ζόρι του άλλαξε λίρα, πάρε άλλη λίρα, άλλαξε το κούρδισμα, κάνε ράνε, γιατί η λίρα μπορεί να είναι ένα όργανο το οποίο παίζει τα πάντα, είναι πολύ περιορισμένο όμως σε κάποια πράγματα. Στο θέμα της έκτασης και στο θέμα των οικοτήτων και του κουρδίσματος, δεν μπορεί να σταθεί σε κανένα από τα άλλα όργανα, όπως το κλαρίνο, το βιολί, το μπουζούκι. Σε καμία περίπτωση. Κατατάσσεται στα όργανα λίγο πιο ανώτερο από τις γκάιντες σε αυτό το κομμάτι. Από τους ασκαυλούς που λέμε. Ή από τη θρακιώτικη και την πολίτικη λύρα. Που και η πολίτικη λύρα ακόμα έχει μεγαλύτερη έκταση από την ποντιακή, λόγω κουρδίσματος. Επομένως, αυτό το πεντάχωρο το όργανο έγινε με στόχο να μπορέσω εγώ να ικανοποιήσω και να καλύψω κάποιες ανάγκες μουσικές που είχα, και φυσικά για να επανέλθει στην πραγματικότητα και στην επιφάνεια τη σημερινή ένα όργανο το οποίο κόντευε να χαθεί. Ξέραμε τον Γεμανέ σαν τετράχορδο με τις συμπαθητικές χορδές από κάτω. Κανείς δεν ήξερε όμως την ύπαρξη ενός πεντάχορδου Γεμανέ, χωρίς συμπαθητικές χορδές. Επομένως, με αυτό το στόχο και με αυτό το σκοπό ξεκινήσαμε και κάναμε αυτό το όργανο με πολύ μεγάλη επιτυχία. Ξαναλέω, κατασκευή του Γούλη του Παπαδόπουλου από τον ΝΟΕΣ, από τη Γερμανία. Να πω ότι εγώ δεν γνώριζα ότι η λύρα αυτή, το όργανο αυτό, ήταν πατρίδος. Εγώ νόμιζα ότι ήταν μια καινούρια κατασκευή. Το όργανο πατρίδας, το οποίο μάλιστα υπάρχει όργανο λιράρι που ήρθε από πρώτης γενιάς, το οποίο υπάρχει στην Ύψα Αλεξανδρούπολης. Το έχουν εκεί στο σύλλογο τα παιδιά. Το όργανο υπάρχει. Ο οργανοπαίκτης ζει ακόμα? Όχι, ο οργανοπαίκτης δεν ζει ακόμα από ό,τι γνωρίζω. Το όργανο υπάρχει, έχει σκάφος και κεφάλι Κεμανέ, μοιάζει σαν Κεμανές δηλαδή, δεν μοιάζει σαν λύρα. Γι' αυτό λέμε πεντάχορδη λύρα, γιατί σαν εικόνα, έτσι όπως φαίνεται αυτό το όργανο που εγώ, μοιάζει με λύρα περισσότερο. Δεν μοιάζει τόσο με Κεμανέ. Ωστόσο υπάρχει, έχει ακόμα πάνω εντέρινες χορδές, όπως ήταν το όργανο, και το διατηρούν εκεί σε μια πολύ καλή κατάσταση. Χαίρομαι που το εξήγησες αυτό, Χρήστο, γιατί σε κάποια ανάρτηση που είχαμε κάνει στο Ράδιο Τραπεζούντα υπήρχαν κάποια κάπως αρνητικά σχόλια για το όργανο αυτό, ότι δεν είναι ποντιακό όργανο, και δεν μπορούσα να απαντήσω εγώ γιατί δεν είχα τις γνώσεις. Δεν το ανέφερα και σε σένα, τώρα το φέρνει η συζήτηση και το αναφέρω, γιατί καλά είναι να γνωρίζουμε για κάτι πριν κάνουμε την κριτική μας. Δυστυχώς στον χώρο μας, Γιάννη, η μάφια ζει και βασιλεύει. Και μην ξεχνάς ότι επειδή εμείς δεν είμαστε όπως οι Κρήτες, όπως οι Θρακιώτες ή όπως οι Υπηρώτες που έχουν τον τόπο τους και κάποια πράγματα μπορούν εύκολα να τα διασταυρώσουν ή να τα διαπιστώσουν. Πολύ, πολύ σημαντικό αυτό, ναι. Είναι ένας φαύλος κύκλος αυτός που είναι η μάφια, όπως λέμε, είναι η χειρότερη της αμάφιας, και περνάει από άνθρωπο σε άνθρωπο, από τον ένα στον άλλον, με το στόμα, με το λέγοντας, κάνοντας πολλές φορές καταγραφές οι οποίες είναι λαθεμένες, πάρα πολλές φορές. Οπότε καλό είναι να διευκρινίζονται αυτά. Θεωρώ όμως ότι κάποιος ο οποίος έχει καλοσύνη μέσα του και τον ενδιαφέρει αν είναι αυτό το όργανο ποντιακό ή δεν είναι ποντιακό, μπορεί απλά να ρωτήσει και να μάθει προτού αναρτήσει ένα σχόλιο ή έχει μια τοποθέτηση χωρίς πρώτα να έχει ενημερωθεί πλήρως περί τίνος πρόκειται. Δεν θέλω να το συνεχίσω άλλο, απλά το ανέφερα γιατί μίλησες και εξήγησες για αυτό το όργανο. Και
Χαίρομαι που το βλέπω να συνεχίζεται αυτή η παράδοση στα χέρια σου και ελπίζω να έχουμε και άλλες ηχογραφήσεις και άλλα δείγματα από αυτό το όργανο στο μέλλον. Υπάρχει μέλλον. Έχουμε ακόμα δρόμο αρκετό. Τι αφήσαμε, ξεχάσαμε κάτι? Δεν ξέρω, εσύ είσαι ο κεντρικός ομιλητής, αυτός ο οποίος διευθύνει τη συζήτηση. Ναι, και εσύ συνεχίζεις, μια χαρά είσαι. Δεν έχεις κανένα πρόβλημα, δεν κολλάς πουθενά. Αγαπητέ Χρήστε, χαίρομαι πάρα πολύ που κάνουμε αυτή τη συζήτηση, μιλάμε για πολλά και διάφορα. Ειλικρινά εύχομαι πως ό,τι κάνεις να έχει την ανάλογη επιτυχία που γνωρίζεις μέχρι τώρα. Χαίρομαι και πάλι, θα σου το πω, όχι μόνο επειδή γνωρίζω και εσένα και τον πατέρα σου για πάρα πολλά χρόνια, αλλά επειδή είσαι ένας αξιόλογος άνθρωπος, κάποιος που σέβεται αυτό που κάνει και εκτιμάει την προσπάθεια ολωνών. Κάτι που λέω για πάρα πολλά χρόνια είναι όσοι ασχολούνται με την ποντιακή παράδοση έχουν κάτι να προσφέρουν. Είτε μεγάλο είτε μικρό, και ειλικρινά χαίρομαι που βλέπω τα παιδιά της νέας γενιάς να συνεχίσουν την παράδοση, να εκτιμούν τους παλαιότερους, γιατί δεν ξέρω αν το γνωρίζεις εσύ, αλλά φαίνεται στις αναρτήσεις που κάνεις, στον τρόπο που μιλάς, φαίνεται ο σεβασμός που έχεις και εγώ προσωπικά χαίρομαι πάρα πολύ που σε βλέπω και σε καμαρώνω γι' αυτό. Σε ευχαριστώ από καρδιάς, Γιάννη, για τα λόγια σου. Ειλικρινά σε ευχαριστώ πολύ. Λέω και ξαναλέω κάθε φορά που μου γίνεται αυτή η κουβέντα ότι είμαι ένα από τα πολύ τυχερά παιδιά, γιατί μεγάλωσα σε ένα περιβάλλον στο οποίο έζησα σαν να ήμουν πόντιος δεύτερης γενιάς. Ο πατέρας μου είναι δεύτερη γενιά, ο παππούς μου ήρθε από εκεί, παντρεύτηκε μεγάλο σε ηλικία, εγώ είμαι τρίτη γενιά, ωστόσο είχα την τύχη, αυτό ή έρχεται ή δεν έρχεται, δεν μπορείς να το προγραμματίσεις. Δυστυχώς υπάρχουν παιδιά τα οποία έχουν υπερβάλλοντα ζήλο να μάθουν και να ζήσουν και να αποκτήσουν γνώση για την ποντιακή παράδοση, ωστόσο μεγάλωσαν στην πόλη, ενδεχομένως κάποιοι από αυτούς δεν έχουν γιαγιάδες, παππούδες και δεν είχαν το βίωμα αυτό το οποίο θα σου δώσει το κάτι παραπάνω, στο να μπορέσεις να μπεις για τα καλά στην καρδιά αυτής της παράδοσης. Είτε έχει να κάνει με τη μουσική, είτε έχει να κάνει με τη γλώσσα, είτε έχει να κάνει με το στίχο, είτε έχει να κάνει με οτιδήποτε. Θεωρώ ότι ήμουν από τα τυχερά παιδιά, οπότε με βάση αυτά τα οποία μάθαμε στο σπίτι μας, με τα ακούσματα τα οποία μεγαλώσαμε, χαράζουμε την πορεία μας και όπου μας βάλει ο Θεός. Σε σωστό δρόμο και σε καλό δρόμο σε έχει βγάλει. Και περιμένουμε να δούμε πάρα πολλά ακόμα και περιμένουμε με πολύ ανυπομονούμε να ακούσουμε το CD που θα βγάλετε τώρα τον άλλο μήνα. Ελπίζω να είναι τον άλλο μήνα και να μην καθυστερήσει παραπάνω, Χριστό. Και εγώ το ελπίζω, εγώ να δεις πόσο το ελπίζω. Νομίζω όμως ότι θα είμαστε μέσα στα χρονικά όρια, οπότε όλα καλά, όλα καλά. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους που συμμετέχουν και γράφουν. Νομίζω ότι βγαίνει και στην οθόνη. Κάποιος ανέφερε και για το άλλο μεγάλο σου ταλέντο, Χρήστο, για το οποίο εγώ δεν είμαι ο κατάλληλος να συζητήσω για αυτό το θέμα, το ποδόσφαιρο. Περασμένα μεγαλεία διηγώντας τα νακλές που λέει και μια ρίση έτσι. Εντάξει, άλλο πράγμα. Εκείνο πάει. Έφυγε. Αυτά που βλέπω ακόμα στην οθόνη, τα ονόματα, να στείλω χαιρετίσματα στον κύριο Γιάννη Γαβριλίδη, ο οποίος μας ακούει, στη Σοφία της Ευεντεκίδου, στην Έλλη Σιδηροπούλου, στο φίλο μας τον Γιάννη το Μάγκο, ο οποίος μας ακούει και τον στέλνουμε χαιρετίσματα. Λάθια. Στην Παρέσα την Καραμαλίδου, στον Θεόφιλο τον Δημητριάδη να στείλω χαιρετίσματα και να τον ευχαριστήσω γιατί γράφει για τον καλλιτέχνη αυτόν από την Ήψα που ανέφερες πριν. Ο Θεόφιλος ήταν αυτός ο οποίος μου έστειλε τις πρώτες φωτογραφίες από αυτό το όργανο το οποίο είναι πρώτης γενιάς και έχει έρθει από την πατρίδα και το έχουν εκεί στην Αλεξανδρούπολη.
Κάτοικος της Γερμανίας ο Θεόφιλος. Τι θα μας παίξει, Χριστό? Θα παίξουμε ένα τραγουδάκι έτσι για το κλείσιμο. Βεβαίως. Thank you.
σιρκούνε πήκανε πουλήν καθκά και κάψουν. Εμεν σιρκούνε πήκανε πουλήν καθκά και κάψουν. Τα λώματα θα στείλωσε να τα πλήσω και ράψουν και να τα πλήσω και ράψουν. Θα στείλωσε τα λώματα να τα πλήσω και ράψουν και να τα πλήσω και ράψουν. Χριστό μου, πιστεύω στο ίδιο μοτίβο επάνω να πεις ένα ακόμα κομμάτι. Ποιο? Ασπένες χορεσίαν, αν το θυμάσαι. Α, ωραία, βεβαίως. Το άκουγα προχθές στο Αγροτσάλ στο δίσκο. Βεβαίως, ένα πολύ αγαπημένο επιτράπεζι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Χρήστο, που δεν μου χάλασες χατούρα. Να είσαι καλά, Γιάννη, να είσαι καλά. Παρεμπιπτόντως το είπες καταπληκτικά. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Η εκτέλεση στο δίσκο βέβαια είναι άφταστη κατ' εμέ. Θεωρώ ότι εντάξει, δεν υπάρχει το χρώμα και στη λύρα και στη φωνή του πατέρα μου σε εκείνο το συγκεκριμένο τραγούδι, όπως και σε όλο το δίσκο, αλλά εκείνο ειδικά το τραγούδι είναι το κάτι άλλο.
άλλο ένα ακόμα ξεχασμένο διαμάντι, το οποίο δεν ακούγεται και ελπίζω τώρα που το άκουσε ο κόσμος να το ψάξει και να το ακούσει και να το μάθει. Μακάρι. Θα δείξει την πορεία αυτό, Γιάννη. Θα δείξει. Μακάρι. Χρήστο μου, σε ευχαριστώ για ακόμη μια φορά για το πολύτιμο χρόνο που έχεις και που δέχτηκες την πρότασή μου εδώ να κάνουμε μια όμορφη συζήτηση. Να ζητήσω συγγνώμη για όλα τα τεχνικά προβλήματα, αυτή τη φορά εγώ. Αλλά τι να κάνουμε, όλα είναι στην πορεία. Συμβαίνουν, εντάξει. Ευχαριστούμε τον κόσμο που συμμετέχει και στέλνει τα όμορφα τα μηνύματα και αυτοί που μας ακούνε και μας υποστηρίζουν με τον τρόπο τους. Εγώ προσωπικά τους ευχαριστώ πάρα πολύ και σε σένα, Χρήστο, ελπίζω το ταξίδι εκεί στο Τορόντο να είναι από τα καλύτερά σου. Καλά να περάσετε και στο χορό του Συλλόγου Διποτάμου και στο χορό του Συλλόγου Ποντίων εκεί την Παναγία Σουμελά του Τορόντο. Καλή επιτυχία στο Πανεπιστήμιο και ελπίζω να μοιράσεις μαζί μας έτσι μερικές λεπτομέρειες από την συνάντηση αυτή και πώς πήγε όλη η διδασκαλία. Βεβαίως, εγώ να σε ευχαριστήσω με τη σειρά μου, Γιάννη. Κάθε φορά νιώθω μεγάλη χαρά όταν μου ζητάς είτε να κάνουμε έτσι μια συζήτηση να συμμετάσχει και ο κόσμος, που ευχαριστώ από καρδιάς όλους όσους αφιέρωσαν λίγο από το χρόνο τους για να μας παρακολουθήσουν. Κάθε φορά έτσι λέμε ωραία πραγματάκια, παίζουμε και λίγο λίρα. Νομίζω ότι κάνουμε μια συζήτηση η οποία έχει βάση και βγαίνει σε κάποιο αποτέλεσμα. Γι' αυτό και σε ευχαριστώ από καρδιάς για τις πρωτοβουλίες αυτές που παίρνεις και γενικότερα για την πορεία που έχεις χαράξει εσύ σαν Γιάννης Απαλίδης με το ράδιο Τραπεζούντα Βοστόνης, γιατί φαίνεται ότι έχει σιγά σιγά αρκετά σημαντικό αντίκτυπο στον κόσμο και αυτά που κάνεις και η προσπάθεια και ο ζήλος με τον οποίο στοχεύεις σε αυτά που θέλεις να πετύχεις είναι πολύ σημαντικό. Ο κόσμος αρχίζει και το αγκαλιάζει και πιστεύω ότι θα έχει πολύ θετική έκβαση στο μέλλον αυτή η προσπάθεια. Να είσαι και πάλι καλά, σε ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ πολύ, Χριστό. Όσο για το ζήλος υπάρχει, χρόνος δεν υπάρχει δυστυχώς για να ανταποκριθούμε. Αλλά ζήλος υπάρχει και ευχαριστώ όλο τον κόσμο που αγκαλιάζει αυτή την προσπάθειά μας, γιατί δεν κάνω τίποτα μόνος μου, έτσι όπως βλέπεις. Συμμετέχεις εσύ, συμμετέχουν τόσοι και τόσοι καλλιτέχνες, τόσοι και τόσοι άνθρωποι. Και επίσης να πω ότι όσο αφορά το ράδιο δεν κάνω διαφήμιση όπως κάνουν άλλοι να κάνουν αναρτήσεις πολλές. Δεν θέλω να ζαλίζω τον κόσμο. Θέλω αυτοί που πραγματικά αγαπούν τη μουσική να το βρούνε και να πάρουν ό,τι μπορούν να πάρουν από αυτές τις απλές συζητήσεις που κάνουμε. Που φαίνονται απλές αλλά κρύβουν πολλά διαμάντια και πολλά στοιχεία μέσα. Έτσι όπως το είπες ακριβώς. Να είσαι καλά, Χριστάκη μου. Πάρα πολλά φιλιά και χαιρετίσματα. Να είσαι καλά. Χαιρετίσματα από το Τορόντο σε όλο τον κόσμο. Να είστε όλοι καλά. Χαιρετίσματα από Βοστόνη. Φιλιά σε όλο τον κόσμο. Γεια σας. Γεια χαρά.